Εντάξει, είναι από το τράβηγμα. Είναι από το τράβηγμα. Αυτό κάτι νεύρα που έχετε, παιδί μου. Αυτό κάτι νεύρα. Πάτε ρε τούτα, δικό σου. Πάρε και τώρα. Όλα μαζί. Όλα μαζί. Τα άλλα τα έχει μέσα. Τουαλέτα. Τα άλλα τα έχει μέσα, το παιχνίδι. Κοίταξε, τον έχει. Μπράβο. Μπράβο! Όλα τα παιχνίδια. Κοίτα το κολλούδι. Κοίτα το κεφαλάκι του πώς το κάνει. Δεν το πάρει το αγόρι μου, είναι δικό σου το παιχνίδι. Μη το πάρει ο Χάρης. Το πήρε.